Η κυρία Νίκη περνάει σχολαστικά την κλωστή από τη Βελώνα. Παρά τα 76 της χρόνια, προσφέρει εθελοντικό έργο στο Καπί Βασιλικών, ράβοντας παραδοσιακές φορεσιές που παλαιότερα χρησιμοποιούνταν σε επίσημες κοινωνικές εκδηλώσεις. Η ενασχόλησή της με τη ραπτική ξεκίνησε από τη νεαρή της ηλικία. Από τη ραπτική ασχολούμαι από 20 χρονών. Ασχολούμαι, δεν δούλεψα επαγγελματικά, αλλά έραβα τους δικούς μου ανθρώπους. Η κυρία Έφη φτιάχνει μακραμέ κοσμήματα, εκπληρώνοντας το παιδικό της όνειρο που ήταν η τέχνη. Όταν βγήκα σε σύνταξη, επειδή είχα πολύ χρόνο, λόγω του ότι τα παιδιά μου είχαν μεγαλώσει, ξεκίνησα από ζωγραφική. Συνέχισα στη λαϊκή τέχνη, βιτρό και τελευταία ασχολούμαι και με τα κοσμήματα. Λόγω της σοβαρής υγειονομικής κρίσης, από πέρσι το Μάρτιο, οι δομές μας είναι κλειστές, δυστυχώς, και παρέχουν μόνο τις υπηρεσίες υγειονομικής περίθαλψης. Αυτό έχει αφήσει την τρίτη ηλικία να πω ορφανή, γιατί τα καπί μας προσέφεραν εκτός από την αναψυχή, τα κηλικία μας, πολιτιστικές και αθλητικές δραστηριότητες. Το καπί μας έχει περισσότερα από 300 μέλη, αριθμεί ετησίως, και είναι ένα από τα πιο δραστήρια μέλη των καπί του Δήμου Θέρμης. Εγώ σαν Παναγιώτης δεν μπορώ να καθίσω μέσα. Είναι από τη φύση μου. Ή στο καφενείο θα πάω, ή στο χοροδία θα πάω, ή κάπου θα πάω, ή στο ποδόσφαιρο θα πάω. Έχω ένα κτήμα το οποίο εκεί πηγαίνω και εργάζομαι εντατικά. Κάποτε εργαζόμουν 10 ώρες συνέχεια, τώρα εργάζομαι 4-5 ώρες. Οι ηλικιωμένοι παραμένουν δημιουργικοί σε πείσμα των δύσκολων συνθηκών της εποχής του κορονοϊού.